Nouveau Testament, interligné grec-français, écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament. Premier épître de Jean, chapitre 3. Verset 1. 이데때 ποταπin agapin δεδοκεν ημιν ο πατήρ, ειναι τέκνα Θεού κληθόμεν και έσμεν, δια τούτο ο κόσμος ου γινώσκει ημάς, ότι ουκ έγνω αυτόν. Είδετε ποταπin αγάπην δέδοκεν ημιν ο πατήρ, ειναι τέκνα Θεού κληθόμεν και έσμεν, δια τούτο ο κόσμος ου γινώσκει ημάς, ότι ουκ έγνω αυτόν. Verset 2. Αγαπητοί, νυν τέκνα Θεού έσμεν, και ούπο εφανερώθη τι εσώμετα, είδαμεν ότι εάν φανερωθεί, όμοιοι αυτό εσώμετα, ότι οψώμετα αυτόν κατός εστίν. Αγαπητοί, νυν τέκνα Θεού έσμεν, και ούπο εφανερώθη τι εσώμετα, είδαμεν ότι εάν φανερωθεί, ομοίη αυτό εσώμετα, ότι οψώμετα αυτόν κατός εστίν. Verset 3. Και πας ο έχων την ελπίδα ταύτην επ' αυτό, αγνίζει αυτόν, κατός εκείνος αγνός εστίν. Και πας ο έχων την ελπίδα ταύτην επ' αυτό, αγνίζει εαυτόν, κατός εκείνος αγνός εστίν. 4. Πας ο ποιον την αμαρτίαν και την ανομίαν ποιεί, και η αμαρτία εστίν η ανομία. Πας ο ποιον την αμαρτίαν και την ανομίαν ποιεί, και η αμαρτία εστίν η ανομία. Verset 5. Και είδατε ότι εκείνος εφανερώθη, ειναι τας αμαρτίας άρη, και αμαρτία εν αυτό ουκ εστίν. Και είδατε ότι εκείνος εφανερώθη, ειναι τας αμαρτίας άρη, και αμαρτία εν αυτό ουκ εστίν. 6. Πας ο εν αυτό μένον ουχ αμαρτάνει, πας ο αμαρτάνον ουχ εώρακεν αυτόν, ουδέ εγνώκεν αυτόν. Πας ο εν αυτό μένον ουχ αμαρτάνει, πας ο αμαρτάνον ουχ εώρακεν αυτόν, ουδέ εγνώκεν αυτόν. Verset 7. Παιδεία μηδείς πλανάτο ημάς, ο ποιον την δικαιοσύνην δικαιός εστίν, κατός εκείνος δικαιός εστίν. Παιδεία μηδείς πλανάτο ημάς, ο ποιον την δικαιοσύνην δικαιός εστίν, κατός εκείνος δικαιός εστίν. 8. Ο ποιον την αμαρτίαν εκ του διαβόλου εστίν, ότι απάρχης ο διάβολος αμαρτάνει, εις τούτο εφανερώθη ο Υιός του Θεού, ή να λύσει τα έργα του διαβόλου. Ο ποιον την αμαρτίαν εκ του διαβόλου εστίν, ότι απάρχης ο διάβολος αμαρτάνει, εις τούτο εφανερώθη ο Υιός του Θεού, ή να λύσει τα έργα του διαβόλου. Verset 9. Πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού, αμαρτίαν ου ποιεί, ότι σπέρμα αυτού εν αυτό μένει, και ου δύναται αμαρτάνειν, ότι εκ του Θεού γεγέννηται.
πας ο γεγεννημένος εκ του Θεού αμαρτίαν ου ποιεί, ότι σπέρμα αυτού εν αυτό μένει, και ου δύναται αμαρτάνειν, ότι εκ του Θεού γεγέννηται. Verset 10. Εν τούτο φανερά εστιν τα τέκνα του Θεού και τα τέκνα του διαβόλου, πας ο μη ποιον δικαιοσύνην, ουκ εστιν εκ του Θεού, και ο μη αγαπών των αδελφών αυτού. Εν τούτο φανερά εστιν τα τέκνα του Θεού και τα τέκνα του διαβόλου, πας ο μη ποιον δικαιοσύνην, ουκ εστιν εκ του Θεού, και ο μη αγαπών των αδελφών αυτού. Ons. Ότι αυτή εστιν η αγγελία, ειν οικούσατε απ' αρχής, ειν αγαπόμεν αλλήλους. Ότι αυτή εστιν η αγγελία, ειν οικούσατε απ' αρχής, ειν αγαπόμεν αλλήλους. Verset 12. Ου κατός Καΐν εκ του πονηρού ειν, και έσφαξεν των αδελφών αυτού, και χαρintίνος έσφαξεν αυτόν, ότι τα έργα αυτού πονηρά ειν, τα δε του αδελφού αυτού δίκαια. Ου κατός Καΐν εκ του πονηρού ειν, και έσφαξεν των αδελφών αυτού, και χαρintίνος έσφαξεν αυτόν, ότι τα έργα αυτού πονηρά ειν, τα δε του αδελφού αυτού δίκαια. 3. Και μη ταυμάζετε, αδελφοί, ή μισεί ημάς ο κόσμος. Και μη ταυμάζετε, αδελφοί, ή μισεί ημάς ο κόσμος. Verset 14. Εμείς είδαμεν ότι μεταβεβήκαμεν εκ του θανάτου εις την ζωήν, ότι αγαπόμεν τους αδελφούς, ομοί αγαπών μένει εν το θανάτο. Εμείς είδαμεν ότι μεταβεβήκαμεν εκ του θανάτου εις την ζωήν, ότι αγαπόμεν τους αδελφούς, ομοί αγαπών μένει εν το θανάτο. 15. Πας ο μισόν των αδελφών αυτού, ανθρωποκτόνος εστιν, και είδατε ότι πας ανθρωποκτόνος ουκ έχει ζωήν αιώνιον εν αυτό μένουσαν. Πας ο μισόν των αδελφών αυτού, ανθρωποκτόνος εστιν, και είδατε ότι πας ανθρωποκτόνος ουκ έχει ζωήν αιώνιον εν αυτό μένουσαν. Verset 6. Εν τούτο εγνώκαμεν την αγάπην, ότι εκείνος υπέρ ημών την ψυχήν αυτού έθηκεν, και εμείς οφείλομεν υπέρ των αδελφών τας ψυχάς θύνε. Εν τούτο εγνώκαμεν την αγάπην, ότι εκείνος υπέρ ημών την ψυχήν αυτού έθηκεν, και εμείς οφείλομεν υπέρ των αδελφών τας ψυχάς θύνε. Verset 17. Ως δαν έχει τον βίον του κόσμου, και θεωρεί των αδελφών αυτού χρείαν έχοντα, και κλείσει τα σπλάχνα αυτού απ' αυτού, πως η αγάπη του Θεού μένει εν αυτό. Ως δαν έχει τον βίον του κόσμου, και θεωρεί των αδελφών αυτού χρείαν έχοντα, και κλείσει τα σπλάχνα αυτού απ' αυτού, πως η αγάπη του Θεού μένει εν αυτό. 18.
τεκνία μη αγαπόμεν λόγο, μη δε τη γλώσση, αλ εν έργο και αληθεία. Τεκνία μη αγαπόμεν λόγο, μη δε τη γλώσση, αλ εν έργο και αληθεία. Verset 19. Και εν τούτο γνωσόμεθα ότι εκ της αληθείας εσμεν, και εμπρόσθεν αυτού πείσομεν την καρδίαν ημών. Και εν τούτο γνωσόμεθα ότι εκ της αληθείας εσμεν, και εμπρόσθεν αυτού πείσομεν την καρδίαν ημών. Βαν. Ότι εάν καταγνώσκει ημών η καρδία, ότι μείζων εστιν ο Θεός της καρδίας ημών και γνώσκει πάντα. Ότι εάν καταγνώσκει ημών η καρδία, ότι μείζων εστιν ο Θεός της καρδίας ημών και γνώσκει πάντα. Verse 21. Αγαπητοί, εάν η καρδία ημών μη καταγνώσκει, παρησίαν έχομεν προς τον Θεόν. Αγαπητοί, εάν η καρδία ημών μη καταγνώσκει, παρησίαν έχομεν προς τον Θεόν. 22. Και ο εάν ετώμεν, λαμβάνομεν απ' αυτού, ότι τας έντολας αυτού τηρούμεν, και τα αρέστα ενώπιον αυτού ποιούμεν. Και ο εάν ετώμεν, λαμβάνομεν απ' αυτού, ότι τας έντολας αυτού τηρούμεν, και τα αρέστα ενώπιον αυτού ποιούμεν. Verse 23. Και αυτή εστιν η εντολή αυτού, ή να πιστέψομεν το ονόματι του Υιού αυτού, Ιησού Χριστού, και αγαπόμεν αλλήλους, καθώς έδωκεν εντολήν ημίν. Και αυτή εστιν η εντολή αυτού, ή να πιστέψομεν το ονόματι του Υιού αυτού, Ιησού Χριστού, και αγαπόμεν αλλήλους, καθώς έδωκεν εντολήν ημίν. Verse 24. Και ο τηρών τας εντολάς αυτού, εν αυτό μένει, και αυτός εν αυτό, και εν τούτο γινώσκομεν, ότι μένει εν ημίν, εκ του πνεύματος ου ημίν έδωκεν. Και ο τηρών τας εντολάς αυτού, εν αυτό μένει, και αυτός εν αυτό, και εν τούτο γινώσκομεν, ότι μένει εν ημίν, εκ του πνεύματος ου ημίν έδωκεν.